Έχουμε συνδεθεί και ακούμε την δήλωση του Πρωθυπουργού του κ. Παπαδήμου. Με τη μείωση του χρέους θα απελευθερωθούν πολύ. Όπα! Κλασική περίπτωση κλάδης, παιδιά, όπα. Για περίμενε. Δουλθίνα, τσάκω τα εργαλεία. Πάρτε το σύπα. Για πάμε τώρα. Κοντρόλ, όλα ok. Έγινε. Με τη μείωση του χρέους θα απελευθερωθούν πολύτιμοι πόροι.